τώρα, θα σας πω εγώ. Άμα βγει η Νέα Δημοκρατία τώρα, τελείωσε η παλιά εκλογές. Όχι, δεν το θέλω. Δεν πάνω, θα πάει στο 3 ή 4%. Αυτό είναι αρνητικό. Αυτό το έχει προδικασμένο. Δηλαδή, σε ένα μηνάκο από τώρα, δεν είναι να φύγει ρε μαλακά. Γιατί ρε μαλακά, μα έρθει άλλος θα είναι καλύτερα, άσε. Καλύτερα θα είναι. Πέρυσι γιατί δεν ήταν έτσι. Δεν θέλω να βγει κανένας και να πάω να κάνω να βγει η Χούντα. Και ο πεις Καρατζαφές. Εγώ είμαι υπέρ. Καρατζαφές. Καρατζαφές, Χούντα. Ναι, για το να δούμε Το δικό μου, το πολίτευμα που θα ήθελα να υπήρχε ήταν βασιλευμένη δικτατορία, αλλά δεν υπάρχει. Έλα, το κατάφερε, μπράβο! Το κατάφερε, έλα, άντε. Τον πρόεδρο των Σμιχτών, που στο τέλος ήταν η Βαρνίκα. Ποιος? Καλά. Ναι, η κυρία Ματέρας με την Ιλία, γιατί ήθελες να επειδή έχεις Αλβανό, λέει και τον πρόεδρο. Εντάξει, σου λέει για αυτός που είναι ψηφίζει ρε φίλε. Τι ξέρεις ποια ήταν η απάντησή του, άλλου δημοτικού συμβούλου που έχει τώρα. Έτσι είναι, έτσι είναι. Γιατί ο πατέρας του είπε στο Βέλγιο, είχε γνωστό του, που είχε υποχρέωση. Έτσι λέει στον κόσμο, λέει και τελειώσει. Θα πάει μαλακά Και την παίρνει τη στροφή. Δύο άτομα Και του τα παίρνει μετά. Του διπλώνει στην επόμενη, στην επόμενη Δημήτρη. Η Βουλή έχει γίνει οικογενειακή επιχείρηση, πλάκα μου κάνατε. Θεά η γυναίκα του Πάγκαλο, όμως έτσι. Έλα, θέα. Για τον Πάγκαλο. Για τον Πάγκαλο. Για τον Πάγκαλο που είναι εξαιρετική. Για τα τετραγωνικά. Αγόρι μου, γιατί τα πήρε, γιατί δεν το αγόρι. Γιατί τα πήρε την ομορφιά του, έλα. Μα ο Λαδόπουλος θα το πω πολύ πετυχημένα. Είναι η Γιάννα Αγγελοπούλη, λέει της περιοχής. Πραγματικά, άλλη από εκεί. Αλλά εντάξει, μια χαρά. Γιατί αγάπη μου τους πήραν αυτούς τους πήραν. Δεν πήραν για τα μεγάλα. Πρέπει να φαντάσου να πέσει πάνω τους αυτό το τέρα. Τώρα με το... Θυμάστε που σας είπα πριν λίγο για τις στρατηγικές και αυτά. Τώρα με Ήμουνα σίγουρη ότι θέλει αυτός να δεν το πρέπει να είναι ο Μάνος, πρέπει να είναι Ο Μάνος. Α, ο Μάνος. Ναι, αλλά τον οδηγεί ο Ανδρέας προφανώς. Με τη λέει πάντα εδώ, έτσι εκεί, τα ραδιόφωνα. Και μαλακά εκεί, δεν σε εδώ, είσαι εκεί. Αλλά είναι ωραίο. Μου αρέσει αυτό το πράγμα. Εντάξει, μπορώ να τους πω. Για μένα μου αρέσει, αλλά θα το Καλά, βάλε και κάνω φρένο και εσύ με αυτά, 8, 9. πρέπει να έτσι. Ναι, έβγαλε και Παίρνει εκατομμύρια πλάκα. Βλέπει το... και τώρα δεν μιλάμε να το πηγαίνει ο μπαμπάς μου, ας πούμε, να μην του παίρνει λεφτά για το τρέλο. Ναι, και να δίνει ο Ανδρέας από μόνος του. Να είναι αυτό που δεν μας άρεσε. Αλλά άμα πάρει το μόνο, θα είναι να βγάλει. Πάει και τώρα έρχεται πιο Για τους κόρους και κατεβαίνει και τα κάνει. Σάββατο δεν πήγα. Τώρα την έχω φυλάκι πρέπει να κάνω. Δεν έχω ξενερώσει, δεν είναι βγαίνει στα πλήρη. Ναι, άμα δεν σε πληρώνει κιόλας. Εσύ δουλεύεις. Εγώ θα βγω Γιώργος. Θα βγω να τα